Όταν ακούς για χρονοταξιδιώτες, αν και με κάποιο τρόπο πολύ θα σου άρεσε να μπορείς να το κάνεις, μάλλον σκέφτεσαι πως κάτι τέτοιο δεν μπορεί να υπάρξει. Είσαι σίγουρος? Για πόσα πράγματα η ανθρωπότητα στο παρελθόν έχει πει ότι αυτό δεν γίνεται, αλλά λίγο αργότερα ευτυχώς διαψεύστηκε? Και πώς θα σου φαινόταν αν μπορούσες να υπερνικήσεις τη βαρύτητα, αλλά και το φαινόμενο της οπτικής εντοπιότητας και να βρεθείς μπροστά ή πίσω στο χρόνο? Σήμερα θα μιλήσουμε για χρονοταξιδιώτες. Θα εξετάσουμε 3 περιπτώσεις που έχουν απασχολήσει την επιστημονική κοινότητα πολύ σοβαρά και θα εξηγήσουμε πώς αυτό το φαινόμενο μπορεί να γίνει άνετα πραγματικότητα για τον άνθρωπο μόλις σε λίγα χρόνια από τώρα. Γεια σου! Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και ιδρύτρια της Ακαδημίας Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής. Καλώς ήλθες στην κοινότητα των ανθρώπων που ψάχνουν για προχωρημένες σκέψεις και γνώσεις. Στο κανάλι ανεβάζουμε 2 βίντεο την εβδομάδα. Ένα την Κυριακή και ένα την Πέμπτη. Μείνε συντονισμένος με εγγραφή και καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις. Και αν εμφανιστεί στην οθόνη σου και ένα hype, δώσε μας και από αυτό. Βλέπεις, ο αλγόριθμος είναι όλο καινούργια κόλπα. Η πρώτη ιστορία αφορά ένα Ρώσο κοσμοναύτη πάνω στην υπόθεση του οποίου οι επιστήμονες για πρώτη φορά κατάλαβαν ότι ίσως μπορέσουν να ανοίξουν μία πόρτα στο χωροχρόνο. Ο Σεργέι Κρικάλεβ πέρασε μεγάλο χρονικό διάστημα σε τροχιά γύρω από τη Γη. Έμεινε συνολικά 803 ημέρες στο διάστημα. Καθ' όλη τη διάρκεια των αποστολών του έφερε μαζί του ένα ατομικό ρολόι, το οποίο είναι εξαιρετικά ακριβές, σε ακρίβεια δισεκατομμυριοστού του δευτερολέπτου. Οι Ρώσοι επιστήμονες αλλά και οι συνεργάτες τους σε άλλες διεθνείς αποστολές κατέγραψαν τις κινήσεις του Κρικάλεβ και τη θέση του στο βαρετικό πεδίο της Γης και συνέκριναν το ρολόι του με ρολόγια στη Γη. Με βάση τους νόμους της ειδικής σχετικότητας που αφορούν την ταχύτητα και της γενικής σχετικότητας που αφορούν το βαρετικό πεδίο, υπολόγισαν τη διαφορά του ιδιοχρόνου. Δηλαδή πόσο χρόνο έζησε ο Κρικάλεβ σε σχέση με κάποιον παρατηρητή στη Γη. Το αποτέλεσμα? Ο χρόνος για τον Κρικάλεβ κυλούσε ελάχιστα πιο αργά και όταν επέστρεψε στη Γη είχε ζήσει μερικά χιλιοστά του δευτερολέπτου λιγότερα από ό,τι είχαν οι άνθρωποι που είχαν μείνει εδώ. Αυτό δεν είναι θεωρία ούτε εκτίμηση. Είναι ακριβής μέτρηση υπολογισμένη με βάση τα δεδομένα της τροχιάς, της βαρύτητας και της ταχύτητας, αλλά και των ατομικών ρολογιών. Φήμες μάλιστα που κυκλοφορούσαν εκείνη την εποχή, το 1991 δηλαδή, έλεγαν πως οι εξονυχιστικοί ιατρικοί έλεγχοι που το έγιναν απέδειξαν πως είχε επιστρέψει στη Γη κατά 11 μέρες οργανικά νεότερος. Το φαινόμενο αυτό επιβεβαιώνει πλήρως τη θεωρία του Αϊνστάιν για τη διαστολή του χρόνου και είναι το πιο καθαρό μετρήσιμο επιστημονικό παράδειγμα που φανερώνει ότι το ταξίδι στο χρόνο είναι μονόδρομος στο κοντινό μέλλον. Αν νομίζετε όμως ότι αυτή ήταν όλη και όλη η ιστορία για τους χρονοταξιδιώτες που έχω να σας παρουσιάσω, κάνετε λάθος. Διότι η επόμενη είναι πολύ καραμπινάτη περίπτωση και αναστάτωσε για τα καλά τις επίσημες αρχές της Νέας Υόρκης. Αν έπρεπε να ξεκινήσω με έναν τίτλο, θα έλεγα 2003, η σύλληψη που άναψε φωτιές. Ένας άντρας λοιπόν με το όνομα Άντριου Κάρλσιν εμφανίζεται στη Wall Street με έναν τρόπο που μοιάζει βγαλμένος από σενάριο ταινίας επιστημονικής φαντασίας. Μέσα σε 2 μόλις εβδομάδες καταφέρνει να μετατρέψει $800 σε 350 εκατομμύρια παρακαλώ, μέσω μιας σειράς 126 συναλλαγών υψηλού ρίσκου που ήταν όλες επιτυχημένες. Το χρήμα ρέει αστραπιαία, ενώ οι επενδυτές και οι χρηματιστές παρακολουθούν με το στόμα ανοιχτό, αλλά και πονηρά χαμόγελα. Οι αρχές του οργανισμού Securities and Exchange Commission, όπως επίσης και το FBI, δεν μπορούν να εξηγήσουν την εκοφαντική επιτυχία του. Υποπτεύονται ότι πρέπει να έχει γνώση που κανείς άλλος δεν έχει, με άλλα λόγια μιλάνε για εσωτερικές πληροφορίες και κάνουν το αυτονόητο. Τον συλλαμβάνουν για παραβίαση των κανόνων. Μέσα στην ανάκριση ο Κάρλσιν δεν αρνείται την κατηγορία. Αντίθετα, ταράζει ακόμα περισσότερο τα νερά. Αποκαλύπτει ότι δεν είναι απλώς ένας έξυπνος επενδυτής, αλλά ότι έρχεται από το έτος 2256.
Ισχυρίζεται ότι το ταξίδι του στον χρόνο τον έφερε στη σημερινή εποχή και ότι κατά συνέπεια ήξερε ποια μετοχή θα εκτοξευόταν πριν συμβεί, επειδή τα χρηματιστήρια και τα γεγονότα του δικού μας μέλλοντος δεν ήταν μυστικά για αυτόν. Λέγεται ότι κατά την ανάκριση πρότεινε στις αρχές να αποκαλύψει μεγάλες μελλοντικές πληροφορίες, όπως για το πού κρύβεται ο Οζάμα Μπιν Λάντεν και τη θεραπεία του AIDS. Σε αντάλλαγμα, εκείνοι θα τον άφηναν να επιστρέψει στην εποχή του και να κρατήσει την εφεύρεσή του. Οι αρχές δεν πίστεψαν λέξη από την αφήγησή του, ούτε έκαναν τέτοια συμφωνία μαζί του και τον παρέπεμψαν σε δίκη. Ο δικαστής όρισε ένα ποσό εγγύησης για την απελευθέρωσή του μέχρι την τακτική δικάσιμη. Και τώρα έρχεται το πιο παράξενο. Η εγγύηση ξαφνικά πληρώνεται από κάποιον μυστηριώδη άνθρωπο που εμφανίζεται από το πουθενά και στη συνέχεια ο Κάρλσιν και ο τύπος που πλήρωσε την εγγύηση εξαφανίζονται κυριολεκτικά από το πρόσωπο της γης. Κανείς δεν ξαναείδε ούτε τον ίδιο, ούτε το φίλο του, ούτε και το παραμικρό ίχνος της ύπαρξής τους. Η υπόθεση παραμένει ένας ανοιχτός θρύλος στις ιστορίες για χρονοταξιδιώτες. Ποιος ήταν πραγματικά, από πού ήρθε, τι ήξερε και πώς εξαφανίστηκε. Στις αρχές του 1930, ο Σερ Βίκτορ Γκόνταρτ, ανώτερος αξιωματικός της Αγγλικής πολεμικής αεροπορίας και έμπειρος πιλότος, ξεκινά μια συνηθισμένη πτήση από τη βάση Ντρέμ στη Σκωτία προς το Άντοβερ στη Νότια Αγγλία. Πετάει ο ίδιος το αεροπλάνο επιθερώντας τη διαδρομή και τα αεροσκάφη. Καθώς προχωρά, μια ευνίδια καταιγίδα τον περικυκλώνει. Οι άνεμοι σφυρίζουν, η βροχή χτυπάει ανελαίητα το κόκπιτ και η ορατότητα μειώνεται δραματικά. Η πτήση μοιάζει να χάνει τον έλεγχο, αλλά ο Γκόνταρτ κρατάει σταθερά τα χειριστήρια. Ξαφνικά, μέσα από τα σύννεφα, όλα αλλάζουν. Η καταιγίδα εξαφανίζεται μέσα σε δευτερόλεπτα. Ο ήλιος λάμπει έντονα και κοιτάζοντας κάτω βλέπει κάτι που δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Ένα πλήρως λειτουργικό αεροδρόμιο και αεροπλάνα βαμμένα ασημή με φανταχτερά χρωματιστά γεωμετρικά σχήματα πάνω στις πτέρυγες, μηχανικούς ντυμένους με ανοιχτόχρωμες μπλε στολές, λεπτομέρειες που τότε δεν υπήρχαν στη ΡΑΦ. Η εικόνα κρατάει για λιγότερο από ένα λεπτό. Όταν η καταιγίδα επιστρέφει και τα σύννεφα καλύπτουν ξανά τον ουρανό, το αεροπλάνο επανέρχεται στην κανονική πραγματικότητα. Ο Γκόνταρτ δεν ταξίδεψε ο ίδιος ηθελημένα στο μέλλον, αλλά είδε το μέλλον να εμφανίζεται μπροστά του. 3 με 4 χρόνια αργότερα, η Αγγλική πολεμική αεροπορία ανακατασκευάζει το αεροδρόμιο και όλα όσα είχε δει τότε εμφανίζονται ακριβώς μπροστά του. Τα ασημένια αεροπλάνα, οι ανοιχτές μπλε ραφ στολές, ακόμα και η διάταξη των κτηρίων της βάσης. Μια στιγμιαία ρήξη του χρόνου είχε επιτρέψει στο μέλλον να προβληθεί στο παρόν. Μέχρι πριν από αυτό, η Αγγλική αεροπορία φορούσε σκούρα μπλε χρώματα στις στολές και τα αεροπλάνα ήταν βαμμένα σε χρώμα σκούρο λαδί, σχεδόν καφέ. Και κάπως έτσι, μία απλή ρουτίνα πτήσης γίνεται μία από τις πιο συναρπαστικές εμπειρίες που συνδέονται με παράξενες ολισθήσεις του χρόνου. Ένα μυστήριο που ακόμα καθυλώνει όσους αγαπούν τις ιστορίες για χρονοταξιδιώτες. Ο Σερ Βίκτορ Γκόνταρτ δεν μετακινήθηκε ο ίδιος στο μέλλον. Ο χρόνος ήρθε σε αυτόν. Όσοι από εσάς σκέφτεστε ότι ωραία όλα αυτά, αλλά παραμένουν ιστορίες που δεν μπορούν να μετατροπούν σε πραγματικότητα, έχω να σας πω ότι η επιστήμη πολλά χρόνια τώρα έχει τουλάχιστον σε θεωρητικό επίπεδο την άποψη ότι πραγματικά μπορούμε να ταξιδέψουμε στο χρόνο. Οι μαθηματικοί γνωρίζουν για τις χρονικές πύλες. Τις ονομάζουν wormholes και είναι θεωρητικοί σωλήνες που ενώνουν δύο διαφορετικά σημεία στο χωροχρονικό συνεχές. Αν ένα τέτοιο πέρασμα μπορέσουμε να το διατηρήσουμε ανοιχτό, θα μπορούσε να λειτουργήσει ως συντόμευση από το ένα σημείο σε ένα άλλο, όχι μόνο στο χώρο, αλλά και στο χρόνο. Άλλες γνωστές επιστημονικές ιδέες, όπως το Krasnikov Tube, περιγράφουν με ποιο τρόπο υποθετικά μονοπάτια μέσα στο χωροχρονικό πεδίο θα μπορούσαν να επιτρέψουν κίνηση μεγαλύτερη, ταχύτερη δηλαδή του φωτός, μέσα και έξω από ένα συγκεκριμένο χρονικό άξονα.
Αν καταφέρεις να δημιουργήσεις μια περιοχή όπου το χωροχρονικό πεδίο διπλώνει, τότε ένα αντικείμενο θα μπορούσε να επιστρέψει στο ίδιο του το παρελθόν ή να εμφανιστεί στο μέλλον πριν φτάσει εκεί ο ίδιος ο χρόνος που άφησε. Σκεφτείτε λίγο. Χρόνια τώρα ακούμε επαναλαμβανόμενες ιστορίες για ανθρώπους που ταξίδεψαν στο χρόνο και έφτασαν σε εμάς με διάφορες πληροφορίες. Η επιστήμη επίσης πολύ ξεκάθαρα εξηγεί με ποιο τρόπο θα μπορούσε να συμβεί αυτό. Ωστόσο τα κράτη και οι μηχανισμοί τους φαίνεται να διαφορούν και δεν διεξάγουν σοβαρά πειράματα σε μια προσπάθεια να πετύχουμε κάτι τέτοιο και σφυρίζουν αδιάφορα, ενώ ταυτόχρονα προσπαθούν να μας πείσουν ότι όλα αυτά αρμόζουν μόνο σε σενάρια για το σινεμά. Αγαπημένοι και αγαπημένε μου φίλε του καναλιού, αν αυτό το βίντεο σου άνοιξε μια πόρτα μέσα στη δική σου αντίληψη για το τι ίσως υπάρχει και τι μπορεί να γίνει στην πραγματικότητα, τότε κάνε εγγραφή αν είσαι καινούριος εδώ, χτύπησε το κεμπανάκι των ειδοποιήσεων για να σε βρίσκει ο αλγόριθμος στη θάλασσα του YouTube και οπωσδήποτε άφησε το σχόλιο σου και συζήτησε μαζί μας εδώ στην κοινότητά μας για ένα θέμα τόσο καυτό όπως αυτό. Αν για οποιοδήποτε λόγο θέλεις να επικοινωνήσεις μαζί μου, υπάρχει για σένα στην οθόνη ένα email που μπορείς να μου στείλεις το μήνυμά σου. Και πριν κλείσουμε, να σου πω και αυτό. Στο κανάλι μας ανεβάζουμε 2 βίντεο την εβδομάδα. Κάθε Κυριακή μπαίνουμε στα πιο ανεξήγητα και κοσμικά θέματα. Ενέργεια, θεραπείες, συχνότητες, το αόρατο και το σύμπαν. Και κάθε Πέμπτη συναντιόμαστε στην πιο υγιεινή πλευρά. Ψυχολογία, συναισθήματα, προσωπική ανάπτυξη και εσωτερική εργασία. 2 κόσμοι, 1 αλήθεια. Η δική σου. Μέχρι την επόμενη φορά, τα γνωστά τα ξέρεις. Υγεία και χαρά.